Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πετύχει σχεδόν όλα όσα ονειρεύονταν και όμως ξυπνούν κάθε πρωί με μια ανεξήγητη κούραση? Δεν μιλάω για σωματική εξάντληση. Μιλάω για εκείνη τη σιωπηλή αίσθηση ότι ενώ η ζωή συνεχίζεται κανονικά, κάτι μέσα σου έχει σταματήσει να συμμετέχει, σαν να παρακολουθείς τη ζωή σου αντί να τη ζεις. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι αυτή η αίσθηση λύνεται με περισσότερα χρήματα, περισσότερες εμπειρίες, περισσότερη επιτυχία ή ακόμη και περισσότερη αυτοβελτίωση. Κι όμως υπάρχει μια πιθανότητα πολύ πιο ανησυχητική. Να μην σου λείπει τίποτα από όσα κυνηγά ο κόσμος, αλλά να σου λείπεις εσύ. Και αν αυτό είναι αλήθεια, τότε όσα προσθέτεις εξωτερικά δεν μπορούν ποτέ να γεμίσουν αυτό που λείπει εσωτερικά. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν όλα όσα κάποτε ονειρεύονταν. Μια καλή δουλειά, οικονομική ασφάλεια, ανθρώπους γύρω τους, εμπειρίες, αναγνώριση. Αν τους κοιτάξεις απ' έξω, δύσκολα θα πιστέψεις ότι κάτι τους λείπει. Κι όμως, όταν μένουν μόνοι με τον εαυτό τους, νιώθουν μια ανεξήγητη κούραση. Όχι στο σώμα, αλλά βαθιά μέσα τους. Σαν να έχει σβήσει μια εσωτερική φλόγα που κανένα επίτευγμα δεν καταφέρνει να ξανανάψει. Η κοινωνία μας έμαθε από πολύ νωρίς να χτίζουμε την εικόνα μας πριν γνωρίσουμε πραγματικά τον εαυτό μας. Να κυνηγάμε την επιβράβευση, την αποδοχή, το επόμενο επίτευγμα και κάθε φορά που το πετυχαίνουμε, ο εγκέφαλός μας ανταμείβει με μία σύντομη έκρηξη ευχαρίστησης. Η νευροεπιστήμη το ονομάζει hedonic adaptation. Πολύ γρήγορα συνηθίζουμε αυτό που κάποτε μας έκανε ευτυχισμένους και χρειαζόμαστε κάτι περισσότερο για να νιώσουμε ξανά το ίδιο. Έτσι, αρχίζει ένας ατελείωτος κύκλος αναζήτησης, όπου το αρκετό μετακινείται συνεχώς πιο μακριά. Ίσως λοιπόν το κενό που αισθάνεσαι να μην είναι απόδειξη ότι απέτυχες. Ίσως να είναι το πιο ειλικρινές μήνυμα που σου έχει στείλει ποτέ ο εαυτός σου. Μία υπενθύμηση ότι η ψυχή δεν τρέφεται με χειροκροτήματα, αλλά με νόημα. Και όταν αυτό λείπει, καμία εξωτερική επιτυχία δεν μπορεί να καλύψει την πείνα της. Αλλά πώς φτάνει ένας άνθρωπος στο σημείο να χάσει τον ίδιο του τον εαυτό χωρίς καν να το καταλάβει? Κανείς δεν γεννιέται φορώντας μάσκα. Τη δημιουργούμε σιγά σιγά χωρίς καν να το αντιληφθούμε. Από τα πρώτα κιόλας χρόνια της ζωής μας μαθαίνουμε ποια συμπεριφορά ανταμείβεται και ποια απορρίπτεται. Όταν είμαστε ήσυχοι μας λένε μπράβο. Όταν κρύβουμε τον φόβο μας αποκαλούν δυνατούς. Όταν ακολουθούμε τον δρόμο που οι άλλοι θεωρούν σωστό, νιώθουμε ότι ανήκουμε. Έτσι, σχεδόν ανεπαίσθητα, αρχίζουμε να επιλέγουμε όχι αυτό που είμαστε, αλλά αυτό που είναι πιο εύκολο να αγαπηθεί. Ο Καρλ Γιούγκ ονόμασε αυτή την κοινωνική εκδοχή του εαυτού μας persona. Είναι το προσωπείο που μας βοηθά να λειτουργούμε μέσα στον κόσμο. Το πρόβλημα δεν είναι ότι υπάρχει, όλοι χρειαζόμαστε έναν τρόπο να σχετιζόμαστε με τους άλλους. Το πρόβλημα αρχίζει όταν ξεχνάμε ότι είναι απλώς μία μάσκα και αρχίζουμε να πιστεύουμε πως είναι ολόκληρη η ταυτότητά μας. Κάθε φορά που λες ναι, ενώ μέσα σου φωνάζεις όχι, κάθε φορά που κρύβεις την αλήθεια σου για να μην δυσαρεστήσεις κάποιον, εγκαταλείπεις ένα μικρό κομμάτι του εαυτού σου. Δεν συμβαίνει απότομα. Συμβαίνει μέσα από εκατοντάδες μικρές επιλογές που μοιάζουν ασήμαντες, μέχρι που μια μέρα ξυπνάς και συνειδητοποιείς ότι ζεις περισσότερο σύμφωνα με τις προσδοκίες των άλλων παρά με τη δική σου εσωτερική πυξίδα. Το πρόβλημα όμως δεν είναι η μάσκα. Είναι αυτό που κρύβεται από κάτω. Αυτό που κρύβεται πίσω από τη μάσκα δεν εξαφανίζεται ποτέ. Περιμένει. Και όσο περισσότερο το αγνοείς, τόσο περισσότερο προσπαθεί να τραβήξει την προσοχή σου. Μερικές φορές εμφανίζεται ως άγχος χωρίς προφανή αιτία.
άλλες φορές ως μια ανεξήγητη θλίψη ή μια βαρεμάρα που τίποτα δεν μοιάζει ικανό να διαλύσει. Ίσως έχεις ζήσει εκείνες τις στιγμές που όλα στη ζωή σου φαίνονται να πηγαίνουν καλά κι όμως μέσα σου επιμένει η αίσθηση ότι κάτι ουσιαστικό λείπει. Οι περισσότεροι θεωρούν αυτά τα συναισθήματα μια δυσλειτουργία που πρέπει να εξαφανιστεί όσο πιο γρήγορα γίνεται. Κι όμως ίσως να είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Ο Καρλ Γιούγκ έγραψε πως «Ό,τι δεν φέρνει στη συνείδηση επιστρέφει στη ζωή σου ως μοίρα». Με άλλα λόγια, όσα αρνείσαι να αντικρίσεις δεν χάνονται. Συνεχίζουν να επηρεάζουν τις αποφάσεις σου, τις σχέσεις σου και τον τρόπο που βλέπεις τον κόσμο, μέχρι να τους δώσεις χώρο να ακουστούν. Η ψυχή δεν επικοινωνεί με λέξεις, ούτε υψώνει τη φωνή της. Στέλνει μικρά σημάδια, διακριτικά αλλά επίμονα. Μια εσωτερική ανησυχία, ένα όνειρο που επαναλαμβάνεται, μια ανεξήγητη έλξη προς κάτι που δεν μπορείς να εξηγήσεις. Και όσο επιμένεις να τα αγνοείς, τόσο πιο δυνατά γίνονται. Όχι για να σε τιμωρήσουν, αλλά για να σε οδηγήσουν πίσω σε αυτό που πραγματικά είσαι. Και τότε αρχίζουμε να κάνουμε το μεγαλύτερο λάθος της ζωής μας. Όταν η ψυχή αρχίζει να μας καλεί, η πρώτη μας αντίδραση σπάνια είναι να την ακούσουμε. Αντίθετα, προσπαθούμε να σκεπάσουμε τη φωνή της. Άλλοι βυθίζονται στη δουλειά, άλλοι αναζητούν συνεχώς νέες σχέσεις, περισσότεροι ακόλουθοι, περισσότερα ταξίδια, περισσότερα αποκτήματα. Ακόμα και η αυτοβελτίωση μπορεί να μετατραπεί σε μια ατελείωτη προσπάθεια να διορθώσουμε τον εαυτό μας, χωρίς ποτέ να σταματήσουμε για να τον γνωρίσουμε πραγματικά. Δεν αναζητούμε πλέον τη ζωή, αναζητούμε την επόμενη δόση επιβεβαίωσης. Οι Στοικοί είχαν κατανοήσει μια αλήθεια που η σύγχρονη εποχή μοιάζει να έχει ξεχάσει. Ο άνθρωπος δεν υποφέρει επειδή έχει λίγα, αλλά επειδή ψάχνει την πληρότητα εκεί όπου δεν μπορεί να υπάρξει. Όταν ζητάς από την επιτυχία να σου δώσει νόημα ή από την αναγνώριση να σου χαρίσει γαλήνη, είναι σαν να προσπαθείς να ποτίσεις τις ρίζες ενός δέντρου βάφοντας τα φύλλα του. Για λίγο ίσως δείχνουν πιο όμορφα, όμως το δέντρο συνεχίζει να διψά. Τα εξωτερικά αγαθά έχουν τη θέση τους, κάνουν τη ζωή πιο άνετη, όχι όμως απαραίτητα πιο ουσιαστική. Αν οι ρίζες έχουν στεγνώσει, κανένα χειροκρότημα δεν μπορεί να τις ζωντανέψει. Γιατί η βαθύτερη πείνα του ανθρώπου δεν είναι να τον θαυμάζουν οι άλλοι, είναι να μπορεί να αναγνωρίζει τον εαυτό του όταν μένει μόνος. Κάτω όμως από αυτό το κενό υπάρχει κάτι που οι περισσότεροι φοβούνται περισσότερο από την αποτυχία. Αν σταματήσεις για λίγο να κοιτάζεις προς τα έξω και στρέψεις το βλέμμα προς τα μέσα, αργά ή γρήγορα θα βρεθείς μπροστά σε μια πόρτα που αποφεύγεις εδώ και χρόνια. Πίσω της βρίσκονται όλα όσα κάποτε αναγκάστηκες να κρύψεις για να μπορέσεις να ανήκεις. Ο θυμός που έμαθες να καταπίνεις. Το πένθος που δεν σου επέτρεψες ποτέ να ζήσεις. Οι επιθυμίες που χαρακτήρισαν εγωιστικές ή αφελείς. Η δημιουργικότητα που εγκατέλειψες επειδή κάποιος σε έπεισε ότι δεν ήταν αρκετή. Ο Γιούγκ ονόμασε αυτόν τον αθέατο τόπο σκιά. Οι περισσότεροι πιστεύουν πως αν κλείσουν αυτή την πόρτα, όλα όσα βρίσκονται πίσω της θα εξαφανιστούν. Όμως η ψυχή δεν λειτουργεί έτσι. Ό,τι αρνείσαι να συναντήσεις δεν πάβει να υπάρχει. Απλώς αρχίζει να επηρεάζει τη ζωή σου από το παρασκήνιο. Οι ανεξήγητες αντιδράσεις, οι επαναλαμβανόμενες σχέσεις, οι φόβοι και οι επιλογές σου συχνά καθοδηγούνται περισσότερο από αυτά που έχεις εξορίσει παρά από αυτά που γνωρίζεις συνειδητά. Γι' αυτό τόσοι αρχαίοι μύθοι μιλούν για έναν δράκο που φυλά έναν θησαυρό. Ο δράκος δεν βρίσκεται εκεί μόνο για να τρομάζει τον ήρωα. Βρίσκεται εκεί για να δοκιμάσει αν είναι έτοιμος να αντικρίσει τον εαυτό του. Γιατί πίσω από κάθε φόβο που δεν τόλμησες να κοιτάξεις, μπορεί να κρύβεται ακριβώς η δύναμη που έψαχνες μια ολόκληρη ζωή.
Και ίσως αυτός ο θησαυρός να είναι ακριβώς αυτό που έψαχνες όλα αυτά τα χρόνια. Για πολλά χρόνια πιστεύαμε ότι ο δρόμος προς την ελευθερία ήταν να εξαλείψουμε ό,τι θεωρούσαμε σκοτεινό μέσα μας, να εξαφανίσουμε τον φόβο, να καταπνίξουμε το θυμό, να νικήσουμε τη ζήλια, να μην ξαναλυπηθούμε ποτέ. Όμως ο Γιούγκ είχε μία εντελώς διαφορετική άποψη. Δεν γινόμαστε ολόκληροι επειδή ξεφορτωνόμαστε τη σκιά μας. Γινόμαστε ολόκληροι όταν τη γνωρίζουμε. Η ζήλια, για παράδειγμα, δεν είναι μόνο ένα ελάττωμα. Συχνά αποκαλύπτει μια ζωή που κατά βάθος λαχταράς, αλλά δεν τόλμησες ποτέ να διεκδικήσεις. Ο φόβος δεν είναι πάντα εμπόδιο. Πολλές φορές στέκεται ακριβώς μπροστά από την πόρτα της μεγαλύτερης εξέλιξής σου. Ο θυμός μπορεί να σου δείχνει ότι εδώ και χρόνια επιτρέπεις στους άλλους να παραβιάζουν τα όρια σου. Και η θλίψη δεν είναι παρά η απόδειξη ότι κάποτε αγάπησες κάτι αρκετά βαθιά ώστε η απουσία του να αφήσει σημάδι. Αυτό είναι που ο Γιούγκ ονόμαζε individuation, όχι τη μάχη εναντίον του εαυτού, αλλά τη συμφιλίωση με όλες τις πλευρές του. Όταν σταματήσεις να πολεμάς τη σκιά σου, η ενέργεια που ξόδευες για να την κρατάς φυλακισμένη επιστρέφει σε εσένα. Και τότε ανακαλύπτεις ότι ο μεγαλύτερος θησαυρός δεν ήταν ποτέ κρυμμένος έξω στον κόσμο. Ήταν η δύναμη που είχε παγιδευτεί μέσα στα κομμάτια του εαυτού σου που φοβήθηκες να αγαπήσεις. Αλλά η επιστροφή στον εαυτό δεν γίνεται με περισσότερη σκέψη, γίνεται με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο. Αφού αναγνωρίσεις τη σκιά σου, είναι εύκολο να πέσεις σε μια καινούρια παγίδα, να προσπαθήσεις να λύσεις τα πάντα με περισσότερη σκέψη, να αναλύεις ασταμάτητα το παρελθόν, να διαβάζεις αμέτρητα βιβλία, να αναζητάς άλλη μία θεωρία που θα εξηγήσει τον εαυτό σου. Όμως η αλήθεια είναι πως δεν μπορείς να σκεφτείς τον δρόμο προς την πληρότητα. Όπως έλεγε ο Έκχαρτ Τόλε, η ζωή συμβαίνει μόνο στο παρόν. Και εκεί δεν φτάνει ο νους μόνος του. Γι' αυτό οι πιο βαθιές στιγμές σύνδεσης δεν γεννιούνται πάντα μέσα από μεγάλες αποκαλύψεις, αλλά μέσα από τις πιο απλές πράξεις. Μια βόλτα χωρίς προορισμό. Η σιωπή πριν ξημερώσει. Μια προσευχή, ακόμη κι αν δεν ξέρεις σε ποιον απευθύνεται. Ο διαλογισμός που σε φέρνει πίσω στην αναπνοή σου. Η δημιουργία χωρίς σκοπό να εντυπωσιάσει κανέναν. Εκεί το σώμα πάβει να είναι ένα μέσο που κουβαλά το νου και γίνεται η πύλη που σε επαναφέρει στη ζωντανή εμπειρία της ύπαρξης. Δεν θεραπεύεσαι επειδή σκέφτεσαι συνεχώς τη θεραπεία. Θεραπεύεσαι όταν αρχίζεις να κατοικείς ξανά τη ζωή αντί να την παρατηρείς από απόσταση. Όταν νιώθεις τον ήλιο στο δέρμα σου, ακούς πραγματικά έναν άνθρωπο απέναντί σου ή δημιουργείς κάτι μόνο και μόνο επειδή σε κάνει να αισθάνεσαι ζωντανός. Εκεί ξεκινά η πραγματική επιστροφή. Και όσο επιστρέφεις μέσα σου, τόσο ανακαλύπτεις ότι δεν υπάρχει μόνο μία πλευρά του εαυτού σου. Όσο προχωράς προς τον εαυτό σου, αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι η ζωή δεν σου ζητούσε ποτέ να διαλέξεις ανάμεσα στα αντίθετα. Δεν χρειάζεται να είσαι μόνο δυνατός ή μόνο ευάλωτος, μόνο λογικός ή μόνο διαισθητικός, μόνο πειθαρχημένος ή μόνο αυθόρμητος. Η φύση δεν λειτουργεί έτσι. Η μέρα δεν πολεμά τη νύχτα και η εισπνοή δεν είναι πιο σημαντική από την εκπνοή. Και όμως, ο άνθρωπος περνά μεγάλο μέρος της ζωής του προσπαθώντας να αποδείξει ότι είναι μόνο η μία πλευρά του εαυτού του. Ο Γιούγκ πίστευε πως ο σκοπός της ψυχικής εξέλιξης δεν είναι η τελειότητα, αλλά η ολοκλήρωση. Να μπορείς να κρατάς μέσα σου το φως χωρίς να αρνείσαι τη σκιά. Να έχεις δύναμη χωρίς να φοβάσαι την ευαισθησία σου. Να χρησιμοποιείς τη λογική χωρίς να χάνεις την επαφή με τη διαίσθησή σου.
Γιατί κάθε πλευρά που απορρίπτεις γίνεται ένα κομμάτι του εαυτού σου που ζητά διαρκώς να επιστρέψει. Η αληθινή ελευθερία γεννιέται όταν σταματάς να κρύβεσαι από τον ίδιο σου τον εαυτό. Όταν δεν χρειάζεται πια να αποδείξεις σε κανέναν ποιος είσαι, γιατί έχεις ήδη συμφιλιωθεί με όλες τις εκδοχές σου. Τότε η εσωτερική σύγκρουση αρχίζει να σβήνει και στη θέση της εμφανίζεται κάτι πολύ πιο ήσυχο, η αίσθηση ότι για πρώτη φορά είσαι πραγματικά ολόκληρος, και τότε εμφανίζεται η πιο δύσκολη ερώτηση από όλες. Σε κάθε εποχή υπήρξαν άνθρωποι που προσπάθησαν να δείξουν τον δρόμο προς μια πιο συνειδητή ζωή. Οι φιλόσοφοι μας έμαθαν να αμφισβητούμε όσα θεωρούμε δεδομένα. Η επιστήμη μας αποκάλυψε πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος και η ανθρώπινη συμπεριφορά. Οι δάσκαλοι, οι ποιητές και οι μυστικιστές άφησαν πίσω τους χάρτες γεμάτους σοφία. Όμως όλοι αυτοί οι χάρτες έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό. Δεν είναι ο ίδιος ο δρόμος. Κανείς δεν μπορεί να κάνει το εσωτερικό ταξίδι αντί για εσένα. Δεν υπάρχει βιβλίο που να περιέχει όλες τις απαντήσεις σου, ούτε άνθρωπος που να γνωρίζει καλύτερα από εσένα ποια ζωή ήρθες να ζήσεις. Ο Τζόζεφ Κάμπελ περιέγραψε αυτή την πορεία ως το ταξίδι του ήρωα. Κάθε ήρωας ακούει ένα διαφορετικό κάλεσμα, συναντά διαφορετικές δοκιμασίες και επιστρέφει αλλαγμένος με έναν τρόπο που δεν μπορεί να αντιγραφεί. Το ίδιο ισχύει και για την αφύπνιση. Δεν είναι μια συνταγή που ακολουθείς βήμα προς βήμα, ούτε ένας προορισμός στον οποίο φτάνουν όλοι με τον ίδιο τρόπο. Είναι μια προσωπική διαδρομή που αποκαλύπτεται μόνο όταν έχεις το θάρρος να την περπατήσεις. Μπορεί να εμπνευστείς από χιλιάδες ανθρώπους, αλλά κανένας δεν μπορεί να ζήσει τη ζωή που προορίζεται για σένα. Αυτό είναι το δώρο, αλλά και η ευθύνη της ανθρώπινης ύπαρξης. Και όταν τελικά σταματήσεις να τρέχεις, θα ανακαλύψεις κάτι που ήταν πάντα δίπλα σου. Υπάρχει μια παλιά παραβολή για έναν ταξιδιώτη που αφιέρωσε ολόκληρη τη ζωή του αναζητώντας έναν ανεκτήμητο θησαυρό. Διέσχισε βουνά και θάλασσες, γνώρισε σοφούς και βασιλιάδες, πέρασε από αμέτρητες δοκιμασίες. Κι όταν κουρασμένος πια επέστρεψε στο σπίτι του, ανακάλυψε πως ο θησαυρός βρισκόταν θαμμένος κάτω από τα ίδια του τα πόδια. Όχι επειδή το ταξίδι ήταν μάταιο, αλλά επειδή μόνο μέσα από αυτό απέκτησε τα μάτια για να δει αυτό που ήταν πάντοτε εκεί. Ίσως έτσι συμβαίνει και με την αλήθεια για τον εαυτό μας. Δεν είναι κάτι που αποκτούμε, ούτε μια νέα ταυτότητα που κατασκευάζουμε. Είναι κάτι που αποκαλύπτεται όταν σταματήσουμε να τρέχουμε μακριά από αυτό που ήδη είμαστε. Δεν γίνεσαι ένας καινούριος άνθρωπος, αφήνεις να φανερωθεί εκείνος που κρυβόταν πίσω από τους φόβους, τις προσδοκίες και τις μάσκες. Από εκείνη τη στιγμή ο κόσμος δεν αλλάζει απαραίτητα. Οι δυσκολίες παραμένουν, οι απώλειες συνεχίζουν να πονάνε και η ζωή εξακολουθεί να σε δοκιμάζει. Αυτό που αλλάζει είναι ο τρόπος που στέκεσαι απέναντί της. Οι σχέσεις γίνονται πιο αληθινές, γιατί δεν βασίζονται πλέον στην ανάγκη να σε συμπληρώσει κάποιος, αλλά στην ελευθερία να μοιραστείς αυτό που είσαι. Η αγάπη πάβει να είναι εξάρτηση και γίνεται παρουσία. Και τότε συνειδητοποιείς πως η ζωή δεν έγινε ευκολότερη. Έγινε όμως πιο αληθινή. Για πρώτη φορά δεν αισθάνεσαι ότι προσπαθείς να γίνεις κάποιος άλλος. Αισθάνεσαι ότι επέστρεψες σπίτι. Ίσως τελικά η ψυχή να μην χρειαζόταν ποτέ να σωθεί. Ίσως απλώς περίμενε να την ακούσεις. Για χρόνια μπορεί να νόμιζες ότι αναζητούσες έναν καλύτερο εαυτό, μια καλύτερη ζωή ή μια καλύτερη εκδοχή του μέλλοντος. Κι όμως κάθε βήμα σε οδηγούσε προς το ίδιο σημείο, πίσω σε εσένα. Και ίσως η σημαντικότερη ερώτηση να μην είναι αν βρήκες τον σκοπό της ζωής σου. Ίσως η πραγματική ερώτηση είναι:
Αν αυτή τη στιγμή έμενες μόνος με τον εαυτό σου, χωρίς θόρυβο, χωρίς ρόλους και χωρίς μάσκες, θα ένιωθες ότι γύρισες επιτέλους σπίτι? Αν κάτι από όσα άκουσες σήμερα σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια «Επιστρέφω σπίτι». Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.